Σήμερα οι προβολείς πέφτουν πάνω σε ένα πραγματικά αρχαίγονο τέρας. Η χήμερα είναι γνωστή παγκοσμίως για πολλούς λόγους και σήμερα θα μάθουμε τα πάντα για αυτήν. Ποιοι την έφεραν στον κόσμο, πού μεγάλωσε, πώς δυσκόλευε τους ανθρώπους της εποχής και τι σχέση μπορεί να έχει με τη γεωλογία. Πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Καλώς ήρθατε και πάλι εδώ στο κανάλι. Αν είναι η πρώτη σας φορά, επιτρέψτε μου να σας συστηθώ. Αν όχι, κάντε λίγο υπομονή. Intro είναι, θα περάσει. Είμαι ο Κωνσταντίνος ή αλλιώς The Mythologist. Είμαι αρχαιολόγος και μου αρέσει η μυθολογία. Αν σας αρέσει και εσάς η μυθολογία, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι εγγραφή στο κανάλι πατώντας το κόκκινο κουτάκι που θα βρείτε κάτω από το βίντεο, αλλά και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις, ώστε να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα. Έξτρα ενδιαφέρον μυθολογικό υλικό, όπως σύντομα βιντεάκια μυθολογικού και αρχαιολογικού περιεχομένου, θα βρείτε στο Instagram και στο Facebook, τα link των οποίων είναι στην περιγραφή, εκεί όπου όπως κάθε φορά έτσι και σήμερα υπάρχουν οι πηγές που χρησιμοποιώ για το κάθε μου βίντεο. Πριν από λίγο καιρό είχαμε μιλήσει για τη σκύλα και τη χάριβδη, αυτά τα δύο πασίγνωστα τέρατα, και εκτός από την μυθολογική τους υπόσταση και τις ιστορίες τους είχαμε σταθεί και στη σχέση που μπορεί να είχαν με τα φυσικά φαινόμενα και με την γεωμορφολογία της περιοχής στην οποία υποτίθεται πως κατοικούσαν. Σήμερα θα αποπειραθούμε να κάνουμε το ίδιο και με την πάρα πολύ γνωστή χήμερα, η οποία μέχρι το τέλος της ζωής της τρομοκρατούσε τους ανθρώπους της περιοχής και ίσως να συνδέεται και αυτή με την φύση, την γεωμορφολογία της περιοχής και με τη γεωλογία γενικότερα. Αρχικά πρέπει να σας πω ότι η χήμερα ήταν ένα πραγματικά αρχαίγονο πλάσμα. Και αυτό δεν είναι ένα αυθαίρετο συμπέρασμα που βγάζω εγώ επειδή έτσι μου ήρθε, είναι για δύο κυρίως λόγους. Πρώτον, λόγω των γονιών της, για τους οποίους θα μιλήσουμε αμέσως, και δεύτερον, λόγω της φύσης των πηγών που έχουμε στη διάθεσή μας σχετικά με το συγκεκριμένο τέρας. Όλες οι διαθέσιμες αρχαίες πηγές που έχουμε σχετικά με την χήμερα συμφωνούν στο ότι οι υπεύθυνοι οι οποίοι έφεραν στον κόσμο αυτό το πανέμορφο πλάσμα ήταν ο Τυφάων και η Έχιδνα. Η Έχιδνα, η οποία είχε την τιμητική της σε ένα παλιότερο βίντεο ως μητέρα των τεράτων, το οποίο αυτό βίντεο μπορείτε να βρείτε εδώ, και μπορώ να σας πω με τα βεβαιότητας ότι όταν έχει κάποιος τέτοιους τερατώδεις γονείς, αποκλείεται να μην έχει και τερατώδη εμφάνιση. Όπως μας λένε τόσο ο Όμηρος στην Ιλιάδα, όσο και ο Ησίωδος στη Θεογονία, η χήμερα ήταν ένα πραγματικά απεχθές υβριδικό τέρας. Γιατί τέρας ξέρουμε, αλλά γιατί υβριδικό? Διότι είχε 3 κεφάλια, είχε σώμα λιονταριού και ένα κεφάλι λιονταριού, είχε ένα κεφάλι κατσίκας το οποίο δεν ήταν δίπλα στο κεφάλι λιονταριού όπως τα περιμέναμε, αλλά έβγαινε από την πλάτη της, και ένα κεφάλι φιδιού το οποίο ήταν η απόλυξη, όπως λέμε, της ουράς της. Άρα δηλαδή δεν είχε 3 κεφάλια, το ένα δίπλα στο άλλο όπως φανταζόμαστε τον Κέρβερο με τα 3 κεφάλια, αλλά είχε ένα μπροστά, ένα κολλημένο στην πλάτη και ένα στην ουρά, και έτσι καταλαβαίνουμε ότι επειδή είχε χαρακτηριστικά από 3 διαφορετικά ζώα, ήταν ένα υβρίδιο. Η λέξη χήμερα φαίνεται στην αρχαία ελληνική να συνδέεται και με την κατσίκα σαν ζώο, οπότε βλέπουμε αυτόν τον χαρακτήρα του συγκεκριμένου τέρατος και το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό, και επίσης πρέπει να σας πω ότι στις αρχαίες πηγές εκτός από χήμερα λέγεται και τρικέφαλος ή τρισώματος. Μη με ρωτήσετε γιατί, νομίζω είναι κατανοητό για ποιο λόγο της δόθηκαν τα συγκεκριμένα επίθετα. Και φυσικά να σας πω, εκτός από αυτήν την πανέμορφη εμφάνιση, ότι πετούσε φωτιές από το στόμα και φυσικά ότι ήταν αθάνατη. Ένας εξαιρετικός συνδυασμός λοιπόν στο συγκεκριμένο τέρας, ένας συνδυασμός που φυσικά προκαλούσε προβλήματα και ένας συνδυασμός ο οποίος δημιουργούσε ένα τέρας το οποίο έπρεπε να αντιμετωπιστεί. Αρχαίγωνο λοιπόν το συγκεκριμένο τέρας, όπως είπαμε και προηγουμένως, λόγω των αρχαίγωνων γονιών της, καθώς η Έχιδνα και ο Τυφάων είχαν δώσει ζωή σε μερικά πολύ αρχαίγωνα και διάσημα τέρατα, μεταξύ άλλων όπως η Λερναία Ύδρα. Αλλά όπως σας είπα και πριν, αυτός είναι ο ένας λόγος για τον οποίο θεωρείται πολύ αρχαίγωνη η χήμερα. Ο άλλος, όπως καταλαβαίνετε και από τα ονόματα των πηγών που σας είπα προηγουμένως, είναι η παλαιότητα των συγκεκριμένων πηγών, διότι είναι πραγματικά από τις πιο πρώιμες πηγές που διαθέτουμε σχετικά με την αρχαία ελληνική
ελληνική μυθολογία. Πώς έφτασε όμως να ταλαιπωρεί τους ανθρώπους της εποχής τόσο πολύ? Πώς έφτασε να τους διαλύει τις περιουσίες βγάζοντας φωτιά από το στόμα της? Υπεύθυνος για αυτό το περιστατικό, σύμφωνα με τον Ησίοδο, ήταν ο βασιλιάς της Καρίας, ο Αμισόδαρος, ο οποίος κυριολεκτικά την πήρε και την πήγε στο βασίλειό του από μικρούλα για να τη μεγαλώσει και την είχε κατά κάποιο τρόπο σαν κατοικίδιό του. Ναι, ήταν τέτοιος τύπος μάλλον ο Αμισόδαρος, είχε περίεργα γούστα σχετικά με τα κατοικίδια του ζώα, δεν του έφταναν τα σκυλάκια και οι γατούλες ή έστω οι παπαγάλοι, ξέρω εγώ. Ήθελε να πάρει ένα τερατάκι. Μόνο που αυτό το τερατάκι μεγάλωσε, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, και άρχισαν τα προβλήματα. Άρχισε να ρημάσει τον τόπο προφανώς, δεν μπορούσε κανένας να το ελέγξει και έτσι τα χρόνια πέρασαν χωρίς να βρεθεί ουσιαστική λύση στο πρόβλημα. Μέχρι που ο βασιλιάς Ιωβάτης της Λυκίας, στη νότια Μικρά Ασία, ζήτησε τη βοήθεια ενός πολύ διάσημου ήρωα της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Ζήτησε τη βοήθεια του Βελερεφόντη. Όντως, ο Κορίνθιος ήρωας, ο γιος του Ποσειδώνα, αποδέχθηκε το κάλεσμα του Ιωβάτη και μαζί με τον αδελφό του, ναι θα σας εξηγήσω σε λίγο, τον Πήγασο, αυτό το πανέμορφο, νομίζω δεν το έχω δει αυτό προσώπως, φτερωτό άλογο, πήγαν στη Λυκία για να αντιμετωπίσουν το μοχθηρό τέρας. Γιατί ήταν κατά κάποιο τρόπο αδέλφια? Διότι όπως σας είπα ο Βελερεφόντης ήταν γιος του Ποσειδώνα και ο Πήγασος γεννήθηκε μέσα από το κομμένο κεφάλι και το αίμα της Μέδουσας όταν το είχε κόψει ο Περσέας, μόνο που ήταν καρπός του Ποσειδώνα, οπότε κατά κάποιο τρόπο ήταν όντως αδέλφια. Γι' αυτό άλλωστε κατάφερε ο Βελερεφόντης να δαμάσει τον κατά τα άλλα πολύ άγριο Πήγασο μέσα από τη χάρη του Ποσειδώνα που φυσικά ένωνε αυτά τα δύο πρόσωπα, αυτόν τον ήρωα και αυτό το πανέμορφο και ευγενές πλάσμα. Και έτσι, στην πλάτη του Πήγασου, ο Βελερεφόντης κατάφερε να προσεγγίσει την χήμερα και να της πετάξει ένα μολύβδινο δόρυ μέσα στο στόμα, το οποίο έκατσε στο λαιμό της και τη σκότωσε. Όχι όμως από πνιγμό. Νομίζω καταλαβαίνετε που το πάω. Η χήμερα πετούσε φωτιές από το στόμα της, από το στόμα του λιονταριού, από ένα από τα τρία κεφάλια, εν πάση περιπτώσει. Οπότε, όταν έβγαλε φωτιά, έλειωσε τη μολύβδινη μύτη από το δόρυ που είχε πετάξει ο Βελερεφόντης, με αποτέλεσμα να λιώσει και να την πνίξει και να την κάψει σαν καυτή λάβα. Έτσι λοιπόν η χήμερα μας άφησε χρόνους, ή για να το πω καλύτερα, αιώνες. Τι συμβαίνει όμως εδώ? Πού μπορούμε να εντοπίσουμε αυτή τη σύνδεση για την οποία σας μίλησα προηγουμένως μεταξύ της χήμερας, της φύσης και της γεωμορφολογίας της περιοχής? Πάει κάπου το μυαλό σας? Πάρτε 30 δευτερόλεπτα ή πατήστε τέλος πάντων ένα pause στο βίντεο και γράψτε μου από κάτω, εγώ θα συνεχίσω. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει άμεση σύνδεση μεταξύ της χήμερας και της ιδιότητάς της να πετά φωτιά από το στόμα της. Σύμφωνα με συγγραφείς της ύστερης κλασικής αρχαιότητας, όπως ο Πλίνιος μέσα από αυτήν την φυσική ιστορία που έγραψε, η χήμερα ως τέρας συμβόλιζε τις καταστροφές που είχαν γίνει στην περιοχή από ένα βουνό παύλα ηφαίστειο. Μάλιστα, και σήμερα, σε εκείνη την περιοχή της Λυκίας, στη σημερινή Τουρκία, όπου τοποθετούνταν η χήμερα μυθολογικά, υπάρχει στο Γιάνναρτας ένα πολύ περίεργο φυσικό φαινόμενο, το οποίο είναι πολύ φαντασμαγορικό επίσης. Μέσα από τα ανοίγματα στους βράχους και τις πέτρες πετάνε φλόγες, μάλλον λόγω των αερίων που υπάρχουν από κάτω. Δεν είμαι ειδικός, πάτε να ρωτήσετε και πείτε μου. Αυτό που μπορώ να σας πω εγώ με βεβαιότητα, σχετική βέβαια, είναι ότι αυτές οι φλόγες και γενικότερα το περιβάλλον εκεί της περιοχής, η γεωμορφολογία της, με το βουνό ηφαίστειο και τις φωτιές που βγαίνουν μέσα από τις πέτρες, θα προκάλεσε σίγουρα καταστροφές και θα ενέπνευσε κατά την προϊστορία τους ανθρώπους να προσωποποιήσουν όλο αυτό το φαινόμενο σε ένα τέρας το οποίο λεγόταν χήμερα. Μια ακόμα πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία είναι ότι στην περιοχή εκείνη έχουν βρεθεί και τα θεμέλια ενός ναού του ηφαίστου. Η σύνδεση μεταξύ μεταλλουργίας, επεξεργασίας των μετάλλων και φωτιάς είναι ευκόλως κατανοητή, οπότε ήταν ένα πολύ ταιριαστό μέρος για να υπάρχει εκεί ένας ναός του ηφαίστου, κάτι το οποίο δίνει έναν έξτρα
θρησκευτικό και θεϊκό και ιερό χαρακτήρα στην περιοχή, όπου όντως φαίνεται ότι προβλημάτιζε αλλά ταυτόχρονα και ενέπνε τους κατοίκους κατά την αρχαιότητα. Πριν σας αφήσω, θέλω να σας πω ότι το μυθολογικό επεισόδιο του Βελερεφόντη και της Χήμερας είναι ένα από τα αρχαιότερα μυθολογικά επεισόδια που απεικονίζονται στην αρχαία ελληνική τέχνη. Ήδη στην πρώτο κορινθιακή τέχνη, στην τέχνη δηλαδή του 7ου αιώνα π.Χ. στην Κόρινθο, όπου βλέπουμε εδώ και πάλι τη σύνδεση της Κορίνθου, μάλλον επειδή ο Βελερεφόντης ήταν από εκεί, έχουμε τις πρώτες απεικονίσεις του συγκεκριμένου επεισοδίου στην αγγιογραφία. Να σημειώσω εδώ και να τονίσω και να υπογραμμίσω ότι μιλάμε για τον 7ο αιώνα π.Χ., δηλαδή ας πούμε χοντρικά το 650. Απέχει αυτό 200 χρόνια από την κλασική περίοδο, όπου ξέρετε έχουμε ας πούμε για παράδειγμα την κατασκευή του Παρθενώνα. Το λέω αυτό για να κατανοήσουμε το πόσο απήχε η πρώτη απεικόνιση, ή μάλλον μία εκ των πρώτων απεικονίσεων του συγκεκριμένου μύθου στην τέχνη, απήχε 200 χρόνια από την κατασκευή του Παρθενώνος, όσο απέχουμε εμείς δηλαδή από την Επανάσταση του 1821. Και αυτό είναι ένα ακόμα επιχείρημα που δείχνει την αρχαίγονη φύση της Χήμερας και την παλαιότητα του συγκεκριμένου μυθολογικού επεισοδίου. Ελπίζω και με αυτό το επεισόδιο να βοήθησα και εγώ με τον τρόπο μου να ρίξουμε λίγο περισσότερο φως σε ένα ακόμα τέρας της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας, να καταλάβαμε σε ένα βαθμό τι ήταν αυτό που τη γέννησε τη Χήμερα στο μυαλό των ανθρώπων της εποχής, όπως επίσης και τη σχέση των λεγόμενων τεράτων της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας με τη φύση και τη γεωμορφολογία, τη γεωλογία και εν γέννη τα φυσικά φαινόμενα. Πείτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για όλα αυτά τα για μένα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία, ελπίζω να είναι και για εσάς, και όπως πάντα μέχρι το επόμενο μας ταξίδι στην αρχαία ελληνική ή και παγκόσμια μυθολογία ή και αρχαιολογία, εύχομαι σε όλους και σε όλες να είστε καλά.